Off the wall είναι όλα αυτά τα πράγματα που με γεμίζουν στη ζωή. Η ομορφιά της δημιουργίας, ό,τι και αν σημαίνει αυτό. Εγώ θα μπορούσα να το χαρακτηρίσω όπως την πρώτη φορά που άκουσα το παιδί μέσα μου και από εκεί και πέρα συνεχίζεται έτσι η ιστορία. Θα μπορούσε να είναι το ζήσε τη στιγμή. Μ' αρέσει πάρα πολύ να φαντάζομαι. Μ' αρέσει πάρα πολύ να δημιουργώ χαρακτήρες από το κορμί μου. Είναι το να δείξω διάφορες μορφές ελευθερίας. Επενδύω πάρα πολύ στο να και στην πυγμή της στιγμής. Μέσα στην καθημερινότητά μου να μπορώ να κάνω αυτά που πραγματικά με κάνουν ευτυχισμένη, να βγαίνω για πατίνι, να χορεύω, να εκφράζομαι. Για μένα είναι να πειραματίζομαι, όπως το χορό, στις τέχνες, και αυτό μου δημιουργεί μια ελευθερία μέσα στη μέρα μου και μέσα στη ζωή μου γενικά. Αυτό, να ζεις το κάθε μέρα, να προσπαθείς να επενδύσεις στο μέλλον σου και να σέβεσαι το παρελθόν σου, να το θυμάσαι. Off the wall είναι το τώρα.